Καλημέρα από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Βρίσκομαι εδώ με το παιδί από την Κατερίνη. Έχει σκοπό να με βοηθήσει στο να κάνουμε το πρώτο βίντεο. Δικιά μου η κάμερα βασικά. Δικιά του είναι η κάμερα βασικά, ναι. Ήρθαμε σε μια κακή μέρα, καθώς όπως βλέπετε δεν υπάρχουν αστικά στο δρόμο. Και όχι μόνο στο δρόμο, δεν υπάρχουν αστικά σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Οπότε ναι, κατά κάποιο τρόπο θα κάνουμε αυτό που ξέρουμε καλύτερα, να περπατήσουμε όλη τη Θεσσαλονίκη με τα πόδια. Κάνε μας μια δήλωση, Τάσο. Τι να κάνω, απλά θα μας βγουν τα ποδάκια. Καλησπέρα. Το όνομά σου? Βιάζομαι πάρα πολύ. Σου επιτρέπω. Τι γίνεται? Γαμώτο. Δεν πειράζει. Καλημέρα, δεν σας κάνουμε δύο ώρα. Να σας ρωτήσουμε μια ερώτηση. Δεν θέλουμε κύριε. Καλημέρα. Θα σας κάνω μια ερώτηση και θα απαντήσετε όσο πιο ειλικρινά μπορείτε. Πώς νιώθεις που έχεις δίπλα σου ένα μελλοντικό ανερχόμενο αστέρι του ελληνικού YouTube? You don't speak Greek? No. I'm sorry. Where are you from? Germany. Where? Germany. Germany. For how many days did you come in Greece? 6. How do you feel there? Is it nice? Yeah. Thank you. Bye. I'm sorry. Καλημέρα. Πιστεύετε πως θα γινόμουν στοργικός πατέρας? Γιατί όχι? Δεν ξέρω. Άμα θα γνωρίζω να κάνω το Προσφέρετε καμία να γίνει μητέρα? Για ποιο πράγμα? Για ένα παιδάκι, ξέρω εγώ. Όχι. Η προσπάθειά μου να βρω σύντροφο για την υπόλοιπη ζωή μου και μητέρα των παιδιών μου στη Θεσσαλονίκη στην ηλικία των 17 ετών μάλλον κρίνεται ως αποτυχημένη. Η αναζήτηση απλά συνεχίζεται. Κάνε κάτι για να δεις, δώσε αγάπη για να ικανοποιηθείς. Το ωραίο των στιγμών να φερθείς, στα θέλω της καρδιάς να βρεθείς. Μες στην ελπίδα να μπεις, για να καταλάβεις πως θα καταβάλεις αυτά που θέλεις να έχεις στο τέλος της μάχης. Να λίγα απλά και καλά της ζωής, ρε τώρα κοίτα να δεις. Θέλουνε κομμάτια από την πίτα μου, ρε η δύο ώρα της αλλαγής. Στην νίκη μου εδώ μάλλον στην ήττα μου. Τα πιάτα έβρενα παλιά στην κουζίνα, μα τώρα έχω γίνει σεφ. Το 2000 των Δήμων τα φες και τώρα στο THHF. Λοιπόν, επειδή αποφασίσαμε πως στη Θεσσαλονίκη έχει 5 φορές περισσότερο σνόμπ άτομα από ό,τι πραγματικά περιμέναμε, φάγαμε τα πιστόλια της ζωής μας. Όσα πιστόλια δεν έχουμε φάει από γκόμενες, τα φάγαμε από περαστικούς, τους οποίους απλά κάναμε κάποιες ερωτήσεις. Αποφασίσαμε να έρθουμε στη ΔΕΘ. Η ΔΕΘ είναι κάτι διαφορετικό για μας, γιατί ως γνωστόν δεν έχουμε κάποιο τέτοιο μεγάλο event στην πόλη μας, αν εξαιρέσουμε την έκθεση των κύλων. Και έτσι πιστεύω πως θα είναι μια μοναδική εμπειρία για μας και για όποιον παρακολουθήσει. Θα συνεχίσουμε στο τουρνουά. Λοιπόν, πίσω μου βλέπουμε το μετρό Θεσσαλονίκης, το μόνο μετρό που μπορεί να γίνει εδώ πέρα, και όπως βλέπουμε από την απέναντι ακριβώς μεριά διακρίνουμε έναν παράδεισο. Λοιπόν, ας τον τιμήσουμε και επανερχόμαστε αργότερα. Λοιπόν, ένα σουβλάκι. Τεμάχι. Πατάτες μπορούμε να βάλουμε ή έξτρα? Εντάξει, ναι. Εντάξει. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε το τεμάχιο, το οποίο για κάποιο λόγο μας χρέωσαν 2 ολόκληρα ευρουλάκια. Ελπίζουμε τουλάχιστον να είναι γευστικό, έτσι ώστε να μην πάνε τζάμπα αυτά τα 2 ευρώ, γιατί όπως ξέρετε κρίση έχουμε. Εδώ είμαστε.
dire ce qui me passe par la tête. Que tout le monde peut me la mettre. Est-ce que je suis devenu paranomètre net? Comme un libanette, pour le moment enfermé, camisolé, emprisonné, empoisonné, bien habillé, bien enroulé, démystifié, alcoolisé, métallisé, démalisé, banalisé, analysé, bien paralysé, bien analysé, bien analysé, bien analysé. Le démon qui les compte des mots. Θα μπορούσαμε να φύγουμε πολύ αργότερα από ό,τι φύγαμε τώρα, η αλήθεια είναι. Αλλά η απεργία των αστικών του ΑΣΤ μας αναγκάζει να φύγουμε νωρίτερα, έτσι ώστε να φτάσουμε στα κτέλ όσο πιο νωρίς γίνεται για να προλάβουμε τα λεωφορεία για τις πόλεις μας. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο, περιμέναμε βέβαια να πάει πολύ καλύτερα. Υπήρχε πολλοί κόσμος που μας σνόμπαρε, που μας απογοήτευσε, οφείλουμε να πούμε, αλλά ήταν απλά το πρώτο βίντεο. Οπότε εντάξει, στα επόμενα, αν υπάρξουν επόμενα που λογικά θα υπάρξουν, να περιμένουμε σίγουρα καλύτερα αποτελέσματα, έτσι ώστε να ξεκινήσει κάτι καλό. Αυτό.